Μιλωνάς, ο Αντώνης Δαχρετζής, ο Μιχάλης Βορώνος, ο Χριστόφορος Γεωργιάδης και ο Σπύρος Μάκαρης. Ενώ αυτός που διάλεξε ο κόκκινος Γιάννης είναι με τον αριθμό 21 ο Μπουμπάρης, ο Ξενάκης, ο Αγαπιάδης, ο Μαεστρέλης και ο Μούλας Χρήστος. Ο Βορώνος έχει την μπάλα, βγαίνει από τα σκηνά ο Γεωργιάδης. Πασάρι στο Δαχρετζή. Αγαπιάδης, Βορώνος εναντίον Ξενάκη. Λοράρι και σκοράρει ο Βορώνος, 2-0, ανοίγει το σκορ για την ομάδα του Παναξακού. Αγαπιάδης, εναντίον τον Χριστόφορο Γεωργιάδη. Καλή άμυνα από τον Χριστόφορο πάνω στον Αγαπιάδη, όμως του κάνει φάουλ. Αγαπιάδης στην επαναφορά, Ξενάκης βγαίνει, παρεμβαίνει ο Σβορώνος που δεν καταφέρει να του κλέψει την μπάλα και η κατοχή παραμένει στον όφη. Αγαπιάδης πασάρει μέσα στο Μουλά, αυτός έξω στο Μαεστρέλη, ο Δαχρετζής είναι πάνω του, Μπουμπάρης με Μιλωνά, αστοχή, ο ίδιος το επιθετικό rebound. Δεν καταφέρει να συγκρατήσει την μπάλα εντός αγωνιστικών χώρων και κατοχύνει την ομάδα του Παναξακού. Μιλωνά στην επαναφορά. Γεωργιάδης. Δαχρετζής. Ακολουθεί ο Αγαπιάδης. Βορώνος. Εναντίον Ξενάκη. Στη μέσα Γεωργιάδης. Σουτάρει για 3. Αστοχή. Ο Μπουμπάρης πολύ ψηλά στο αμυντικό rebound. Ο Αγαπιάδης ασχεί το γήπεδο. Σαν μέσα στον Μπουμπάρη, του κάνει φάουλ ο Γεωργιάδης, υπήρχε mismatch, 2 ελεύθερες βολές για την ομάδα του Όφη. Αστοχή στην πρώτη ελεύθερη βολή ο Μπουμπάρης, παραμένει το 2-0 υπέρ του Παναξακού. Ευστοχή στη δεύτερη και μειώνει 2-1, 8 και 45 για το τέλος της πρώτης περίοδου. Σβορώνος, Γεωργιάδης, Δαχρετζής, κολλήσει πάνω το Αγαπιάδης, φάουλ μακριά από την μπάλα, από το Ξενάκη πάνω στο Σβορώνο. Δαχρετζής στην επαναφορά για τον Παναξιακό, Μάκαρης, Δαχρετζής, είναι πάνω το Μουλάς. Μάκαρης, low post, Βορώνος έξω, σουτάρει για 3 και ευστοχή, 5-1. Έχει ξεκινήσει ζεστός ο Μιχάλης Βορώνος με 5 προσωπική πόντι. Οδηγάει τον Παναξιακό στο σκορ. Αγαπιάδης. Για από τα σκηνά ο Ξενάκης. Ξενάκης, πασάρει στον Μπουμπάρη μέσα. Αυτός κάνει βήματα από την καλή, πάνω στην προσπάθειά του να σκοράρει και κατοχύνει την ομάδα του Παναξιακού. Σβορώνει στην επαναφορά, Δαχρετζής. Μιλωνάς, βγαίνει ο Γεωργιάδης, δίνει την μπάλα. Μάκαρης. Κάνει βήματα όμως. Και κατοχή για την ομάδα του Όφη. Παραμένει το 5-1, 7 και 51 για το τέλος της πρώτης περίοδου. Αγαπιάδης. Ακολουθεί ο Χριστόφορος. Πέντος σκηνά από το Μουλά. Αγαπιάδης. Πασάρει έξω το Ξενάκη. Έχει κολλήσει πάνω το Μάκαρης. Ξενάκης. Πασάρει στο Μπαμπούρι. Αυτή με πολύ ωραία προσωπική ενέργεια, ευστοχή. Και μειώνει σε 5-3. 7 και 25 για το τέλος της πρώτης περίοδου. Σβορώνος, χαμηλά, Γεωργιάδης, σουτάρει για 3. Στοχείο, Μπαμπούρη στο αμυντικό rebound. Μέχρι μέσα ο Αγαπιάδης, αστοχείο, Μουλάς σε δεύτερη
Έρχεται ως απομηχανής Θεός και ισοφαρίζει σε 5-5. Βορώνος πασάρει στον Γεωργιάδη. Μιλωνάς χαμηλά με το Μπουμπάρι. Αστοχή. Μπουμπάρι στο αμυντικό rebound. Ξενάκης. Ξάρι χαμηλά στο Μουλά. Μουλάς εναντίον της Βορώνου. Το Λάρι. Και παίρνει φάουλ από τον Μιχάλης Βορώνο. Δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές για το Χρήστο το Μουλά και για την ομάδα του Όφη. Με συγχωρείτε, το φάουλ δόθηκε χαμηλά και έτσι έχουμε επαναφορά. Βγαίνει ο Μαϊστρέλης από τα screen. Μπουμπάρης. Γαπιάδης. Μαϊστρέλης σουτάρει για 3. Ευστοχή. 5-8. Ένα σερί 7-0 για την ομάδα του Όφη. Τον βάζει μπροστά στο σκορ για πρώτη φορά στο παιχνίδι. Γεωργιάδης, του κάνει φάουλ ο Μαϊστρέλης στην προσπάθειά του να του κλέψει την μπάλα. Δαχρετζής στην επαναφορά. Σάρι στο Μάκαρη. Και ίδιος ξανά στο Δαχρετζή. Δαχρετζής μένει με τον Μπουμπάρι. Τον περνάει στα πόδια. Καλάθι και φάουλ για την ομάδα του Παναξιακού. 7-8. 5 και 59 ακόμα. Αλλαγή για την ομάδα του Όφη. Ο Μητρόπαπας περνάει στη θέση του Μπουμπάρη. Λαχριτζής έτοιμος να εκτελέσει την ελεύθερη βολή. Όπου και ευστοχή και σοφαρίζει σε 8-8. Αγαπιάδης, αντίον Γεωργιάδη. Αγαπιάδης πασάρει στον Ξενάκη που παίρνει φάουλ από τον Σβορώνο. Τρίτο ομαδικό για την ομάδα του Παναξιακού. Τέταρτο ομαδικό για την ομάδα του Παναξιακού, με συγχωρείτε. Αγαπιάδης, Πετρόπαπας, Ουλάς, Ξενάκης μέσα. Αστοχή ο Μάκαρης στον αμυντικό rebound. Βαχρετζής διασχεί το γήπεδο. Βαχρετζής εναντίον Ξενάκη. Μπαίνει στα πόδια. Αστοχή. Πετρόπαπας πάει να πάρει το αμυντικό rebound. Δεν καταφέρει. Αστοχή παραμένει στον Παναξιακό. Και αλλαγή για την ομάδα του Παναξιακού. Πολίτης περνάει στη θέση του Γεωργιάδη. Σβορώνος στην επαναφορά. Βγαίνει από τα σκριν ο Πολίτης. Βγαίνει και ο Δαχρετζής. Σουτάρει για 3. Και ευστοχή ο Δαχρετζής. 11-8. Πρώτο σκόρ του αγώνα ο Αντώνης Δαχρετζής. Με 6 πόντους. Αγαπιάδης εναντίον Πολίτη. Μαϊστρέλης. Φάουλ μακριά από την μπάλα. Πέμπτο ομαδικό για την ομάδα του Παναξιακού. Αλλαγή για την ομάδα του Όφη. Ο Καρλάφτης περνάει στη θέση του Μαϊστρέλη. Αγαπιάδη στη γραμμή της φιλανθρωπίας. Ευστοχή στην πρώτη βολή και διαμορφώνει το 19. 5 και 9 ακόμα για το τέλος της πρώτης περίοδου. Ευστοχή και στη δεύτερη και σοφαρίζει 10-10. Μάκαρης. Πολίτης.
Μάκαρης. Πασάρι στο Μιλωνά. Αυτός αναντίον του Μητρόπαπα. Κάνει βήματα και η κατοχή πάει στην ομάδα του Όφη. Αλλαγή για την ομάδα του Παναξιακού. Ο Μάκος περνάει στη θέση του Νίκου Μιλωνά. Και αλλαγή για την ομάδα του Όφη. Ο Κύριτσι περνάει στη θέση του Ξενάκη που φαίνεται να έχει χτυπήσει. Κουτσένη. Αγαπιάδης. Αγαπιάδης εναντίον Πολίτη. Παίρνει το σκριν από τον Μητρόπαπα. Αγαπιάδης πασάρει έξω στον Κίρτσι. Μουλάς. Μαρκάρι σούτρων πόντων ευστοχή. 10-13, 4 και 33 ακόμα. Δαχρετζής. Πάντα ο Αγαπιάδης πάνω του. Σβορώνει εναντίον Κίρτσι. Την περνάει φανταστικά και σκοράρει. Διαμορφώνει το 12-13. 7 πόντι από τον Μιχάλη Σβορώνο. Αγαπιάδη σουτάρει για 3. Στοχή και αυτός. 12-16. 4 λεπτά ακόμα. Δαχρετζής. Ανεβαίνει ψηλά ο Μάκαρης για το screen. Φάουλ από τον Αγαπιάδη πάνω στο Δαχρετζή. Τέταρτο ομαδικό για την ομάδα του Όφη. Το επόμενο έχει βολές. Μάκαρης, Δαχρετζής. Πολίτης. Περιμένει το σκριν του Μάκου. Πολίτης πασάρει στο Σβορώνο. Μένει μπάλα πάνω στο παίκτη του Παναξιακού. Κατοχή είναι την ομάδα του Όφη. Αγαπιάδης. Αγαπιάδης, εναντίον Πολίτη. Βγαίνει από τα σκηνο Κύριτσι. Κυρίτσι. Μουλάς. Αγαπιάδης. Αγαπιάδης. Μητρόπαπας. Σουτάρει για 3 ασοσχή. Αμυντικό ριμπάουντ το Δαχρετζή που διασχεί το γήπεδο. Έξω Πολίτης. Τελικά η κατοχή είναι για την ομάδα του Όφη. Αγαπιάδης στην επαναφορά, Καρλάφτης και Αγαπιάδης. Κατεβάζει την μπάλα ο Αγαπιάδης πάνω το Παναγιώτης Πολίτης. Κυρίτσι. Μητρόπαπας, Αγαπιάδης. Σάρι στον Μητρόπαπα, αλλά αυτός κάνει βήματα και κατοχή είναι για την ομάδα του Παναξιακού. Τζίμι στην επαναφορά, Δαχρετζής. 12-16, 2 και 49 ακόμα για το τέλος της πρώτης περίοδου. Σβορώνος, Τζίμις, παίρνει το σκριν από τον Μάκο, ευθερώνεται, πασάρει στον Πολίτη, αυτό στο Δαχρετζή, που πάει μέχρι μέσα, αλλά κάνει βήματα. Και άλλο λάθος για την ομάδα του Παναξιακού. Βλάς, Κυρίτσι, είναι πάνω του Παναγιώτης Πολίτης, είναι πιο ψηλός ο Κυρίτσι. Τζίμις με Αγαπιάδη, Ουλάς, Καρλάφτης, Μητρόπαπας. Ουλάς χαμηλά, ποστάρει το Σβορώνο. Φάουλ ο Μιχάλης Βορώνος πάνω στο Μουλά. Βολές για την ομάδα του Όφη. Ευστοχή στην πρώτη ελεύθερη βολή ο Μητρόπαπας.
12-17, 2 και 21 ακόμα. Αστοχή στη δεύτερη και ο Βασίλης Τζίμις παίρνει το αμυντικό rebound. Δαχρετζής. Δαχρετζής, για ένα από τα σκρίνο Πολίτης. Δαχρετζής, δεν Αγαπιάδη. Σαρέξ του Βορώνο, Μάκος. Σποιείται, σουτάρει για 3. Αστοχή, Κυρίτσι στο αμυντικό rebound. Πολύ ψηλά. Αγαπιάδης. Καρλάφτης ελεύθερος για 3. Αστοχή. 12-20. 1 και 48 ακόμα. Δαχρετζής. Αντώνη Μουλά. Μπαίνει στα πόδια και ευστοχή. Πολύ δύσκολη προσπάθεια από τον Αντώνη Δαχρετζή. 14-20. Τζίμις. Μένει πάνω στον Αγαπιάδη. Κατεβάζει την μπάλα. Αγαπιάδης. Σουτάρις για 3. Στοχή ο Αγαπιάδης. Ο Τζίμις στο αμυντικό rebound. Δαχρετζής. Πολίτης. Τζίμις ελεύθερο. Σουτάρι για 3. Αστοχή. Μητρόπαπα στο αμυντικό rebound. Και Αγαπιάδης. Σάρι στον Αγαπιάδη. Κυρίτσι. Αγαπιάδης. 1 λεπτό ακόμα για τη λήξη της πρώτης περίοδου. 14-20 προηγεί το όφι μες στην άξο. Καρλάφτης. Μητρόπαπας χαμηλά. Στάρει το Μάκο. Καταπληκτική κίνηση αλλά αστοχή. Σβορώνος στο αμυντικό rebound. Και τώρα Δαχρετζής. Δαχρετζής εναντίον Κυρίτσι. Μάκος. Σουτάρει για 3. Αστοχή. Το αμυντικό rebound του Αγαπιάδης. «24 δευτερόλεπτα ακόμα, 14-20. Προηγείται η ομάδα του Όφη. 10 δευτερόλεπτα ακόμα για τη λήξη της επίθεσης του Όφη. Αγαπιάδης. Σάρι στο Μητρόπαπα. Και αυτός ανενόχλητος διαμορφώνει το 14-22. Στους 8 διαφορά. Δαχρετζής. 5 δευτερόλεπτα ακόμα για τη λήξη. Μέχρι μέσα. Στάρι αστοχή. Λήξη πρώτης περίοδου. 14-22. Προηγείται ο Όφη μες στην άξο. Όλα έτοιμα για να ξεκινήσει η δεύτερη περίοδος. Οι παίκτες του Παναξιακού περνάνε στον αγωνιστικό χώρο. Τώρα και οι παίκτες του Όφη. Μπάλα είναι για τον Όφη. Καρλάφτης στην επαναφορά. Αγαπιάδης. Ακολουθεί παντού ο Τζίμις. Έχει κολλήσει πάνω του. Βασίλης Ξενάκης. Καρλάφτης. Μητρόπαπας. Μουλάς. Ξενάκης ποστάρει το Γεωργιάδη. Πιο δυνατός. Ο Γεωργιάδης του κάνει φάουλ ψηλά. Δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές για τον Ξενάκη. Στοχή στην πρώτη βολή. 14-23. Στοχή και στη δεύτερη, στους 10 διαφορά η ομάδα του Όφη που έχει μπει καλύτερα στον αγωνιστικό χώρο. Τα πιο δυνατά. Τζίμις. Σβορώνος, Μάκαρης.
Κάνει φάουλ ο Μητρόπαπας. Δαχρετζής στην επαναφορά. Μάκαρης. Τζίμις. Δαχρετζής. Περνάει τον Αγαπιάδη. Καλάθι και φάουλ από τον Αντώνη Δαχρετζή. 16-24. Μειώνει στους 8. 9 και 24 ακόμα για τη λήξη του ημιχρόνου. Αστοχή ο Αντώνης Δαχρετζής στο αμυντικό rebound. Αγαπιάδης. Καρλάφτης. Μουλάς. Ξενάκης. Παίρνει το σκηνά από τον Μητρόπαπα. Μένει πάνω το Γεωργιάδη. Σουτάρει για 3 ο Ξενάκης. Αστοχή. Δαχρετζής στο αμυντικό rebound. Και ο Καρλάφτης κάνει φάουλ. Αλλαγή για την ομάδα του Όφη. Ο Μπούμπαρης περνάει στη θέση του Μητρόπαπα. Κατοχή είναι για τον Παναξιακό. Γεωργιάδης στην επαναφορά. Δαχρετζής. Πάντα πάνω του Αγαπιάδης. Ένα από τα σκριν ο Τζίμις. Μένει πάνω του Καρλάφτης. Και άλλο σκριν από τον Μιχάλης Βορώνο. Μάκαρης. Γεωργιάδης έξω. Δαχρετζής. Ανενόχλητο στάρ για 3. Αστοχή. Βορώνος επιθετικό rebound. Και σκοράρει από κάτω. 18-24. Στους μείον 6 διαφορά. 8 και 33 ακόμα. Αγαπιάδης. Παγίδα από τους παίκτες του Παναξιακού. Καρλάφτης. Φοβερή πάση στο Ξενάκι. Με τη σειρά του αυτό σκοράρει διαμορφώνοντας το 18-26. Δαχρετζής. Γεωργιάδης. Στο drive. Κάνει λάθος Αγαπιάδης. Διαβάζει την κίνηση του Γεωργιάδη και του κλέβει την μπάλα. Μουλάς, Ξενάκης. Κάνει φάουλ ο Δαχρετζής. Δεύτερο ομαδικό για την ομάδα του Παναξιακού. Και αλλαγή για την ομάδα του Παναξιακού. Πολίτης περνάει στη θέση του Γεωργιάδη. Αλλαγή και για την ομάδα του Όφη. Ο Πρωτογεράκης περνάει στη θέση του Μουλά. Πρωτογεράκης. Κούμπαρης, Πρωτογεράκης. Αντίον του Δαχρετζή. Καρλάφτης, σουτάρει για 3. Αστοχή, Τζίμι στο δικό rebound. Σβορώνος, Αντίον Ξενάκη. Στην άλλη μεριά του γηπέδου, Δαχρετζής. Τζίμις, Πρωτογεράκης, Μάκαρης. Σάρι στο Σβορώνο. Σκοράρει. 20 και 26. Ξανακατεβάζει τη διαφορά στους 6. 7 και 15 ακόμα για το τέλος του ημιχρόνου. Τζίμις. Ξενάκης, βγαίνει από τα screen. Δεν χάνει την μπάλα. Μπουμπάρης με Σβορώνο. Φοβερή κίνηση από το ψηλό του Όφη. 20-28. Πολύ ψηλό κορμί, δυνατό. Δαχρετζής. Σβορώνος. Δαχρετζής πασάρει έξω. Τζίμις. Σουτάρει για 3. Ευστοχή. 23-28. Φοβερό τρίποντο από τον Βασίλη Τζίμι. Αγαπιάδης. Μένει πάνω το Βασίλη Τζίμις. Αγαπιάδης. Στάρει και αυτός για 3 και απαντάει στο τρίποντο του Βασίλη Τζίμι. 31-23. Τζίμις μέχρι μέσα, καλάθι και φάουλ. Παίρνει την μπάλα από την άμυνα, την επαναφορά, δέσκησε στο γήπεδο, πέρασε όποιον βρήκε μπροστά του και πήρε σκόραρ κιόλας και πήρε και φάουλ.
25-31. 6 και 5 ακόμα για τη λήξη του ημιχρόνου. Τζίμις. Αστοχή στην ελεύθερη βολή. Πρωτογεράκη στο αμυντικό ριμπάνο. Αγαπιάδης. Πασάρι στο Μπουμπάρι. Αστοχή αυτός. Στη σειρά του και ο Μάκαρης παίρνει το αμυντικό ριμπάουν. Βορώνος, Μάκαρης. Με τον Ξενάκη. Ευστοχή ο Μάκαρης. Βάζει ωραία το σώμα του. Καλύπτει, προστατεύει την μπάλα. Και ευστοχή. Μειώνει στους 4 ο Σπύρος Μάκαρης. 27-31. 5 και 30 ακόμα για το τέλος του ημιχρόνου. Ξενάκης εναντίον Δαχριτζή. Ξενάκης σουτάρει για 3. Αστοχή. Πολίτης στο αμυντικό rebound. Πασάρι στο Τζίμι. Κόβεται πολύ ψηλά αυτός από τον Πρωτογεράκη. Ο ίδιος επιθετικό rebound. Επιμένει και παίρνει φάουλ από τον Αγαπιάδη. Time out ζήτησε ο προπονητής του Κόκκινος Γιάννης. Δεν είναι ευχαριστημένος από τους παίκτες του στις τελευταίες επιθέσεις. Καθώς ο Παναξιακός από τους 8 μείωσε στους 4 και έχει τώρα δικαίωμα και για 2 ελεύθερες βολές. Μην μιλάς, κάνουμε διαφημιστικό διάλειμμα, μιλάς πάνω στις διαφημίσεις. Πότε είμαι στην αέρα. Παίκτες του Παναξιακού πέρασαν στον αγωνιστικό χώρο, τώρα και οι παίκτες του Όφη. Βασίλη Τζίμις είναι έτοιμος να εκτελέσει 2 ελεύθερες βολές, να μειώσει κι άλλο για την ομάδα του Παναξιακού. Τζίμις. Ευστοχή στην πρώτη ελεύθερη βολή, στις 3 η διαφορά. Ευστοχή και στη δεύτερη, μειώνει στους 2. 29-31, 5 και 10 ακόμα για το τέλος του ημιχρόνου. Δεν καταφέρει να κλέψει την μπάλα, κλέβει όμως ο Σβορώνος που μετράει το καλάθι του. 31-31. Παναξιακός μετά από πολλή ώρα ισοφαρίζει το σκορ. Αλλαγή για την ομάδα του Όφη, πέρασε στον αγωνιστικό χώρο ο Κρυθινάκης. Κατεβάζει και την μπάλα. Κυρίτσι. Αγαπιάδης. Μουλάς. Μπουμπάρης. Αγαπιάδης βγαίνει από το screen. Μουλάς. 44 μέτρα στοχή. Μιλωνάς αμυντικό rebound. Παχρετζής. Στάρ για 3 ο Αντώνης Ζαχρετζής. Αστοχή. Αγαπιάδης αμυντικό rebound. Μουλάς, πασάρι, Κρυθινάκης, αστοχή σε σούτ των πόντων.
Παναγιώτης Πολίτης, αμυντικό rebound. Δαχρετζής. Πολίτης, μένει πάνω το Κρυθινάκης. Τώρα Μουλάς. Δαχρετζής, 7 δευτερόλεπτα ακόμα για τη λήξη της επίθεσης του Παναξιακού. Σουτάρι, αστοχή. Γαπιάδης μετά την παρέμβαση του Μπουμπάρη στο αμυντικό rebound. Κρυθινάκης, διστάζει να σουτάρει για 3. Μουλάς. Γαπιάδης, σάρει στο Μουλά που αυτός κάνει βήματα. Κατοχή για την ομάδα του Παναξιακού. Και αλλαγή, ο Βασίλης Καραγιάννης περνάει στη θέση του Αντώνη Δαχρετζή και ο Μαεστρέλης περνάει στη θέση του Κρυθινάκη. Μάκαρης είναι μαφρά, Πολίτης. Μάκαρης. Βγαίνει ο Καραγιάννης από το screen. Τζίμις, αντίον Κυρίτσι. Πολίτης, σουτάρει για 3. Ευστοχή ο Μπομπέρ του Παναξιακού. 34-31. 3 και 15 ακόμα για τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Μετά από πολλή ώρα ο Παναξιακός περνάει μπροστά στο σκορ. Καπιάδης. Μαεστρέλης. Καραγιάννης παίζει πιεστική άμυνα. Μαεστρέλης σουτάρει για τα 4 μέτρα αστοχή. Στο αμυντικό rebound. Πήγε ο Μουλάς, πήγε ο Μιλωνάς, πήγε ο Πολίτης. Κατοχή για την ομάδα του Παναξιακού. Καραγιάννης, ταλαντούχος μικρός του Παναξιακού. Μένει πάνω το Αγαπιάδης. Πολίτης, σουτάρει για 3. Αστοχή, Καραγιάννης, το επιθετικό rebound. Μιλωνάς, Καραγιάννης, σουτάρει για 3. Αστοχή, Μαεστρέλης στο αμυντικό rebound. Αγαπιάδης, αντίον Τζίμι. Μουλάς, σουτάρει το Μάκαρη. Αστοχή. Κακή εκτίμηση, κακό τελείωμα από το Μουλά. Καραγιάννης. Κερδίζει φάουλ από το Μαεστρέλη ο Βασίλης Καραγιάννης. 2 και 8 ακόμα για τη λήξη του ημιχρόνου. Ο Παναξιακός προηγείται του Όφη 34-31. Πέμπτο ομαδικό ήταν για την ομάδα του Όφη. Ο Βασίλης Καραγιάννης πάει στη βολή της φιλανθρωπίας. Και 2 αλλαγές για την ομάδα του Όφη. Με Τρόπαπα στη θέση του Κυρίτσι και ο Ξενάκης στη θέση του Μπουμπάρη. Καραγιάννης αστοχή στην πρώτη ελεύθερη βολή. Το κοινό του Δάκναξ τον αποθεώνει, καθώς είναι ο πιο μικρός της ομάδας. Ένα παιδί με πολύ μέλλον. Ευστοχή στη δεύτερη, 35-31. Τρόπαβας. Αγαπιάδης. Δεν έχει βγει καθόλου από το μάτσο Αγαπιάδης. Ξενάκης. Ποστάρει τον Πολίτη. Μαεστρέλης, σουτάρει για 3. Ανελεύθερος. Δεν συγχωρεί την ομάδα του Παναξιακού. 35-34 μειώνει στον ένα πόντο. Καραγιάννης, Πολίτης. Μιλωνάς. Κάνει βήματα. Η κατευθύνει για την ομάδα του Όφη.
Στην επαναφορά Μαεστρέλης, Ξενάκης. Παίρνει πάνω το Πολίτης. Πολύ του ψηλό κορμί ο Ξενάκης από το Πολίτη. Πασάρει έξω ο Μαεστρέλης ξανά μόνος του. Ξανά ευστοχή για 3. 35-37. 2 συνεχόμενα τρίποντα από το Μαεστρέλη. Τζίμις. Μέχρι μέσα περνάει το Μουλά. Πολύ δύσκολη προσπάθεια. Σοφαρίζει 37 όλα. Και μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό για τη λήξη του ημιχρόνου. Αγαπιάδης. Τρίτο ομαδικό για την ομάδα του Παναθηναϊκού. Έχει να δώσει ακόμα ένα φάουλ. Μαεστρέλης στην επαναφορά. Μητρόπαπας. Αγαπιάδης. Κάνει φάουλ ο Νίκος Ομιλωνάς. Τέταρτο ομαδικό. 46 δευτερόλεπτα ακόμα για τη λήξη του ημιχρόνου. Στην επαναφορά ο Μαεστρέλης. Μητρόπαπας. Δεν καταφέρει να κλείψει την μπάλα ο Τζίμις. Καπιάδης, σουτάρει από τα 4 μέτρα. Αστοχή, Πολίτης αμυντικό rebound. 33 δευτερόλεπτα ακόμα για τη λήξη του ημιχρόνου. 37 όλα. Πολίτης στην απομόνωση. Παίρνει το σκριν από τον Μιλωνά. Πασάρει στο Μάκαρη που σουτάρει για 3. Κακό σουτ, ο Μιλωνάς επιθετικό rebound. Στοχή, ξαναπαίρνει ο ίδιος επιθετικό. Κατοχή για την ομάδα του Όφη. Ο προπονητής του Όφη, κόκκινος Γιάννης, καλεί time out. Να οργανώσει την τελευταία επίθεση για την ομάδα του. 11 δευτερόλεπτα απομένουν για τη λήξη του ημιχρόνου. Ισοπαλία στο σκορ. Οι δύο ομάδες επιστρέψαν στον αγωνιστικό χώρο. Μαεστρέλης, 9 δευτερόλεπτα ακόμα. 5. Αγαπιάδης πασάρει έξω, Μαεστρέλης, σουτάρει για 3. Αστοχή. Λήξη ημιχρόνου, 37-37. Σε λίγο κοντά σας, σε περίπου 10 λεπτά για την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου.
Όλα έτοιμα για να ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο στο ΔΑΚ Νάξου. Δύο ομάδες είναι ισόπαλες 37-37. Για την ομάδα για την ομάδα του Παναξιακού είναι ο Δαχρετζής, ο Πολίτης, ο Τζίμις, ο Βορώνος και ο Μάκαρης. Ενώ για την ομάδα του Όφη είναι ο Αγαπιάδης, ο Μπουμπάρης, ο Ξενάκης, ο Μαεστρέλης και ο Μουλάς. Κατοχή για την ομάδα του Όφη, ο Τσαϊρέλης στην επαναφορά. Ο αγώνας μεταδίδεται από προσφορά του Όρασης. Αγαπιάδης. Μένει πάνω του Τζίμις. Πασάρι στο Μαεστρέλης. Μπουμπάρης, ποστάρι του Σβορώνο. Πασάρι έξω στο Ξενάκη. Ξενάκης. Κλέβει την μπάλα ο Μάκαρης. Σβορώνος. Έχει χώρο, ευνηδιασμό. Πασάρι στο Τζίμι. Λάθος πάσα. Κλέβει την μπάλα ο Αγαπιάδης. Μαεστρέλης, προσποίηση. Μαεστρέλης, σουτάρει για 3. Αστοχή. Το αμυντικό rebound το Δαχρετζής. Μάκαρης, Τζίμις. Πολίτης. Για ένα από τα σκρίνο ο Δαχρετζής. Πασάρει απέναντι στο Σβορώνο. Τζίμις. Περνάει φοβερό τον αντιπαλό του. Και σκοράρει 39-37. 9 λεπτά ακόμα για τη λήξη της τρίτης περίοδου. Βάζει μπροστά τον Παναξιακό. Αγαπιάδης. Ξενάκης. Αστοχή σε ένα φαινομενικά εύκολο καλάθι. Πολίτης στο αμυντικό rebound. Τζίμις μέχρι μέσα. Κερδίζει το φάουλ από τον Μουλά. Δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Τζίμις θα στο εκεί στην πρώτη ελεύθερη βολή. Αστοχή και στη δεύτερη. Εύκολα αμυντικό rebound για τον Μπουμπάρη. Αγαπιάδης. Παραμένει το 37-39. Σάρει μέσα στο Ξενάκι. Πολύ εύκολα σοφαρίζει σε 39-39. Δαχρετζής. Πολίτης. Τζίμις. Βορώνος. Δαχρετζής. Προστάρει το Μαεστρέλη. Τον περνάει εκπληκτικά και σκοράρει. 41-39. Ξαναβάζει ο Βασίλη Τζίμις μπροστά τον Παναξιακό στο σκορ. Αγαπιάδης. Μένει ο Τζίμις πάνω του. Αγαπιάδης. Ασάρι στο Κουμπάρι. Αντώνης Βορώνου. Στοχή, ο Ξενάκης έρχεται να πάρει το θετικό rebound και να σοφαρίσει 41-41. Δαχρετζής. Προσωπικός αντίπαλος αυτή τη στιγμή είναι ο Μαεστρέλης. Πασάρει στον Πολίτη που μένει πάνω τον Αγαπιάδης. Αγαπιάδη, Πολίτης. Μέσα, πασάρει στον Μάκαρη. Πολύ δύσκολη προσπάθεια, κόβεται πολύ ψηλά από τον Μουλά. Κατοχή για την ομάδα του Παναξιακού. Δύο δεύτερα από μένα. Τέσσερα δεύτερα ακόμα για τη λήξη της επίθεσης του Παναξιακού. Στην επαναφορά. Μάκαρης. Σε μια τελειωμένη στοχή. Τζίμις προσπαθεί για το επιθετικό rebound.
Παραλίγο ο Βασίλης Τζίμις να ευστοχίσει στην προσπάθειά του να πάρει το επιθετικό rebound. Με ένα περίεργο τρόπο η μπάλα δεν του κάνει το χατήρι. Αγαπιάδης. Σάρει το Ξενάκι που συνεχίζει να αποστάρει το Δαχρετζή. Μουλά σουτάρει για 3. Στοχή. Προσπαθεί για το επιθετικό rebound το Κουμπάρης. Ο Βορώνος όμως είναι αυτός που κατεβάζει το ένα σκουπίδι. Δαχρετζής μέχρι μέσα, στοχή. Μουλάς το αμυντικό rebound και του κάνει φάουλ ο Σπύρος Μάκαρης. Προσπάθησε να πάρει επιθετικό rebound, δεν τα κατάφερε και έκανε και επιθετικό φάουλ, και έκανε και φάουλ πάνω στον αντιπαλό του. Έξι και 41 ακόμα για τη λήξη της τρίτης περίοδου, 41-41 το μάτς. Παραμένει ισοπαλία. Μουλάς. Μαεστρέλης. Μένει πάνω του Πολίτης. Ξενάκης. Αγαπιάδης. Μπουμπάρης. Μουλάς. Φάουλ από τον Αντώνη Δαχρετζή στο Ξενάκη. Στον Ανδρέα Ξενάκη. Δεύτερο ομαδικό φάουλ για την ομάδα του Παναξακού. Ένα έχει όφι. Αγαπιάδης στην επαναφορά. Ξενάκης. Συνεχίζει να μένει πάνω του Δαχρετζής. Κομποστάρη. Ξενάκης. Μπουμπάρης. Στοχή Ξενάκης. Προσπαθεί να πάρει το επιθετικό rebound. Δεν τα καταφέρνει. Μάκαρης πιο δυνατός. Παίρνει το αμυντικό. Δαχρετζής. Πολίτης. Μάκαρης. Φάουλ από τον Ξενάκη πάνω στο Μάκαρη. Πολίτης στην επαναφορά. Κλέβει την μπάλα ο Μαεστρέλης. Λάθος επαναφορά από τον Παναγιώτη Πολίτη. Αγαπιάδης. Δεν πάει σε ευνηδιασμό. Μουλάς. Διστάζει για 3. Κοστάρει τον πολύ κοντύτερό του Δαχρετζή. Μαεστρέλης. Χαμηλά φάουλ του κάνει ο Πολίτης. Και αλλαγή για την ομάδα του Όφη. Ο Κυρίτσι περνάει στη θέση του Ξενάκη. Στην επαναφορά για την ομάδα του Όφη είναι ο Αγαπιάδης. Μπουμπάρης, Μουλάς. Αγαπιάδης. Στάζει για 3. Στάρει τώρα. Και ευστοχή. 41-44. Είναι προβάδισμα στον Όφη 3 πόντων. Μετά από πολλή ώρα ο Όφη παίρνει προβάδισμα. Πολίτης, Αγαπιάδης, Τζίμις. Μάκαρης. Πολύ δύσκολη προσπάθεια, αστοχή. Μαεστρέλης. Αγαπιάδης. Κλέβει πολύ ωραία την μπάλα ο Μάκαρης του Μουλά, αλλά κάνει ο ίδιος λάθος. Και ο Αγαπιάδης κλέβει την μπάλα από τον Σπύρο Μάκαρη. 4 και 51 ακόμα για το τέλος της τρίτης περίοδου. Ο Όφη προηγείται 41-44 του Παναξακού. 41-46. Ο Μπουμπάρης ευστοχή αμαρκάριστος τον άφησε άμυνα του Παναξακού και δίκαια καλή time out ο Τάσος Βάβουλας. Έχασε το προβάδισμα ο Παναξακός. Βρίσκεται τώρα να χάνει 5 πόντους. Την ομάδα του Όφη.
Δύο ομάδες επέστρεψαν στον αγωνιστικό χώρο. Αχρετζής. Καλεδράφτης έχει περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Βορώνος. Στάζει για 3. Αχρετζής. Μιλωνάς. Τρίτο φάουλ από τον Μπουμπάρη και θα αντικατασταθεί από τον Μητρόπαπα. Σε επαναφορά του Αχρετζής. Πολίτης, περνάει μέσα. Τζίμις. Καλάθι και φάουλ από τον Βασίλη Τζίμι. Μειώνει στους 3. Έχει δικαίωμα να μειώσει και στους 2. Αν ευστοχεί στην ελεύθερη βολή. Στοχή στην ελεύθερη βολή ο Βασίλη Τζίμις. Μειώνει στους 2. Αγαπιάδης. Καραλάφτης. Τρόπαπας. Ψάνει τον Αγαπιάδη. Αγαπιάδης. Κυρίτσι. Σουτάρει για 3. Ελεύθερος. Ευστοχή. 44-49. 5 διαφορά, 3 και 44 ακόμα για το τέλος της τρίτης περίοδου. Τζίμις, Κυρίτσι, Μουλάς, Βαχρετζής, μέσα στο Μιλωνά. Πολύ δύσκολη προσπάθεια, ευστοχεί ο Νίκος Μιλωνάς. Μειώνει στους 3. Βαπιάδης. Καπιάδης, λιστάζει να στάρει για 3. Πασάρει στο Μητρόπαπα. Αυτό στο Μουλά, Μουλάς για 3. Αστοχή, Πολίτης στο αμυντικό rebound. 46-49, 2 και 58 ακόμα για το τέλος της τρίτης περίοδου. Μιλωνάς, screen, Αχρετζής. Πασάρει στην 90 πλευρά. Βορώνος δοκιμάζει για 3. Αστοχή, Καλεράφτης στο αμυντικό rebound. Αγαπιάδης. Μητρόπαπας, στάρει του Βορώνο, Σαρέξο, Κυρίτσι, αστοχή, Πολίτης αμυντικό rebound. Πολύ δύσκολη προσπάθεια από τον Βορώνο, αστοχή. Ο Τζίμις προσπάθησε να κρατήσει την μπάλα εντός γηπέδου. Καλάθι και φάουλ στον ευνηδιασμό για την ομάδα του Όφη. Ο Μουλάς του έκανε φάουλ ο Νίκος Μιλωνάς. Δεν κατάφερε να τον σταματήσει ψηλά. Εκεί στην ελεύθερη βολή ο Μουλάς. 46-52. Όφη παίρνει 6 πόντους προβάδισμα. Τζίμις εναντίον Μουλά, του παίξει τα πόδια. Φανταστική κίνηση από τον Βασίλη Τζίμι. Νικάει το Μουλά. Μειώνει στους 4. Αγαπιάδης,
Να είναι πάνω το Τζίμις. Επιθετικό φάουλ από τον Μητρόπαπα πάνω στο Τζίμι. Αλλαγή για την ομάδα του Όφη. Ο Μπουμπάρης περνάει στη θέση του Μητρόπαπα. Και ο Γιάννης Μαγκιώρος περνάει στη θέση του Βασίλη Τζίμι. Ο ταλαντούχος αθλητής του Παναξιακού. Ο δεύτερος μικρός της ομάδας. Ίσως είναι το μεγαλύτερο ταλέντο των Κυκλάδων αυτή τη στιγμή. Αχρετζής. Αγκιώρος σουτάρει για 3, αστοχή. Αχρετζής στο επιθετικό rebound. Κάνουν σάντουιτς οι παίκτες του Όφη. Κάνουν φάουλ στην προσπάθειά τους να τον σταματήσουν. Αχρετζής, έτοιμος να τελέσει την πρώτη-ελεύθερη βολή. Στοχή στην πρώτη. Στοχή και στη δεύτερη και μειώνει στους 2, 50-52. 1 και 16 ακόμα για το τέλος της τρίτης περίοδου. Αγία την ομάδα του Όφη. Ο Κρυθινάκης περνάει στη θέση του Καλεδράφτη. Παναξιακός χρειάζεται αυτό το μάτς για να κρατήσει τις όποιες ελπίδες του έχει να παραμείνει στη γάμα εθνική κατηγορία. Μαγκιώρος κάνει φάουλ στον Αγαπιάδη. Ήταν το πέμπτο ομαδικό για την ομάδα του Παναξιακού. Ο Αγαπιάδης πάει στην γραμμή της φιλανθρωπίας. Αστοχή στην πρώτη βολή ο Αγαπιάδης. Παραμένει το 50-52. Αστοχή στη δεύτερη. 50-53. Μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό της τρίτης περίοδου. Αχρετζής. Δεν σκουνά από τον Μιλωνά. Πολίτης, σουτάρει για 3. Ευστοχή, 2 στα 2 από τον Παναγιώτη Πολίτη. Σοφαρεί σε 53-53. Ξεσηκώνει τον κόσμο. Παναξιακός καταφέρει να σοφαρίσει το μάτς. Μπουμπάρης. Μουλάς. Σε μια πολύ δύσκολη προσπάθεια. Ο ίδιος στο επιθετικό rebound. Του κλέβει την μπάλα ο Δαχρετζής. Με τζάμπολ. Την κατοχή είναι για την ομάδα του Παναξιακού. Πέφτουνε κορμιά στον αγωνιστικό χώρο. Πολύ δυνατές μάχες. 20 δευτερόλεπτα ακόμα για το τέλος της τρίτης περίοδου. Ζώνη πρess από την ομάδα του Όφη. Πιέζει στα 3 τέταρτα του γηπέδου. Κρυθινάκης πιέζει τον Αχρετζή. 8 δευτερόλεπτα ακόμα για το τέλος της τρίτης περίοδου. Σβορώνος σουτάρει για 3. Αστοχή. Λήξη τρίτης περίοδου. Σοπαλία 53-53. Τέλος το δεκάλεπτο.
Ο αγώνας είναι προσφορά του καταστήματος Οπτικών Όρασης. Δύο ομάδες περάσαν στον αγωνιστικό χώρο. Με την ομάδα του Παναξιακού ο Γιάννης Μαγκιώρος, ο Αντώνης Βαχρετζής, ο Μιχάλης Βορώνος, ο Νίκος Μιλωνάς και ο Παναγιώτης Πολίτης, ενώ για την ομάδα του Όφη ο Κυρίτσι Γιούση, ο Μουλάς Χρήστος, ο Αγαπιάδης που έχει αυτή τη στιγμή την μπάλα. Κυρίτσι κάνει λάθος, κατοχή για την ομάδα του Παναξιακού. Βιάστηκε ο Κυρίτσι, κάνει λάθος πάσα. Κρυφινάκης είχε φύγει από εκείνο το σημείο. Βαχρετζής. Δύο παίκτες δώσαν τα χέρια. Μιλωνάς, Βαχρετζής. Μένει πάνω το Κρυφινάκης. Μαγκιώρος. Κάνει βήματα Γιάννης Μαγκιώρος. Και αλλαγή για την ομάδα του Παναξιακού. Ο Βασίλης Τζίμης περνάει στη θέση του νεαρού Άσου. Κυρίτσι. Μένει πάνω το Βαχρετζής. Κυρίτσι. Ο Μιχάλης Βορώνος κάνει φάουλ πάνω στο Μουλά. Αγαπιάδης. Φάουλ μακριά από την μπάλα από τον Σβορώνο πάνω στο Μουλά. Κυρίτσι. Μπαμπούρης. Μπουμπάρης. Γαπιάδης βγαίνει από τα screen, πασάρει στο Μπουμπάρη. Κλέβει καθαρά την μπάλα ο Στάρ για τρεις ο Αγαπιάδης. Αστοχή. Αμυντικό rebound από τον Πολίτη. Λιθινάκης. Προσπαθεί να κλείψει την μπάλα από τον Βαχρετζή. Δύσκολη προσπάθεια από τον Μιλωνά. Δεν καταφέρει να σκοράρει. Ο Κυρίτσης στο αμυντικό rebound. 8 και 33 ακόμα για το τέλος αυτού του συγκλονιστικού αγώνα. Κυρίτσι, αμαρκάριστος. Σουτάρει, ευστοχή. 53-56. Τζίμις, Βαχρετζής, είναι πάνω το Μπουμπάρης, Ψάρι, Βορώνος. Πατάει η γραμμή ο Μιχάλης Βορώνος. Κατοχή για την ομάδα του Όφη. Κρίσιμα λάθη, τον Παναξιακό.
Και αλλαγή για την ομάδα του Παναξιακού. Ο Μάκαρης στη θέση του Βορώνου. Αγαπιάδης. Μείνει πάνω ο Τζίμις. Κυρίτσι σουτάρει για 3, αστοχή. Μάκαρης το αμυντικό rebound. Αχρετζής. Πολίτης σουτάρει για 3, αστοχή. Μάκαρης προσπαθεί για το επιθετικό rebound. Δεν τα καταφέρνει. Αγαπιάδης, Κυρίτσι. Κυρίτσι, Γιούση. Εμένα βγει Μουλάς, μέσα με τον Μάκαρη. Την σταματάει πολύ ψηλά ο Μάκαρης. Αχρετζής. Μιλωνάς, ποστάρει τον Μπουμπάρη. Πολύ δύσκολη προσπάθεια από τον Νίκο Μιλωνά. Ευστοχή όμως. 55-56. 6 και 52 ακόμα για το τέλος του αγώνα. Κυρίτσι. Κουμπάρι, Αγαπιάδης. Κουμπάρης. Ελεύθερος. Σκοράρει και ανεβάζει ξανά τη διαφορά στους 3. Πολίτης. Για να τα σκρίνω Δαχρετζής. Πολίτης με το Μουλά. Δαχρετζή με το Μουλά. Τον παίξει στα πόδια. Πασάρει τελικά στο Μιλωνά. Μιλωνάς αστοχή. Ο Βασίλης Τζίμις πολύ ψηλά. Παίρνει το επιθετικό και του κάνει φάουλ ο Μουλάς. Ο Αγαπιάδης δεν είδα καλά. Άρα έχουμε ανανέωση του χρόνου και αλλαγή την ομάδα του Όφη. Ο Ξενάκης περνάει στη θέση του Κρυθινάκη. Αχρετζής στην επαναφορά. Αχρετζής ξαναπαίρνει την μπάλα από το Μάκαρη. Σουτάρει για 3. Αστοχή. Ο Μιλωνάς πετάει την μπάλα πάνω στα πόδια του Μπουμπάρη. Στην επαναφορά πάει πάλι ο Αντώνης Δαχρετζής. Φάουλ από τον Αγαπιάδη πάνω στο Τζίμι. 14 δευτερόλεπτα ακόμα για την επίθεση του Παναξιακού. 5 και 55 για το τέλος του αγώνα. 55-58 προηγεί το Όφι. Ο Παναξιακός χρειάζεται αυτή τη νίκη για να κρατήσει τις όποιες πιθανότητες να παραμείνει στην κατηγορία. Ο Όφι είναι πιο άνετος, αλλά χρειάζεται ένα μεγάλο διπλό ώστε να κρατηθεί ψηλά στη βαθμολογία. Αυτό το μάτς είναι ζωή και θανάτου για τον Παναξιακό και ο Τζίμις είναι έτοιμος να εκτελέσει την πρώτη ελεύθερη βολή. Ευστοχή. Μειώνει στους 2 Βασίλη Τζίμις, 56-58. Ευστοχή και στη δεύτερη, μειώνει στον 1 πόντο, 57-58. 5 και 54 ακόμα. Κυρίτσι. Ξενάκης ποστάρει τον Πολίτη. Αγαπιάδη σουτάρει για 3, αστοχή. Ο ίδιος ο Δαχρετζής στα αμυντικό rebound. Και ο Ξενάκης του κάνει φάουλ. Η ομάδα του Όφη έχει συμπληρώσει τα 5 ομαδικά φάουλ. Και ο προπονητής του Όφη, Κόκκινος Γιάννης, κάνει time out. Μετά το time out ο Δαχρετζής έχει δει.
Κύριε, 21 από ό,τι χάσαμε. Ο Αντώνης Ζαχρετζής είναι έτοιμος να εκτελέσει τις δύο ελεύθερες βολές. Αν ευστοχίσει και στις δύο θα βάλει μπροστά τον Παναξιακό μετά από πολλή ώρα. Ζαχρετζής. Αστοχή στην πρώτη ελεύθερη βολή. Αντώνης Ζαχρετζής. Αστοχή και στη δεύτερη. Μπουμπάρης στο αμυντικό rebound. Περίεργο αυτό. Χάνει δύο ελεύθερες βολές ο Τζιτζ. Ξενάκης. Ετοιμάζει για τρεις. Αστοχή. Βουτάει σαν τερματοφύλακας ο Αντώνης Ζαχρετζής και παίρνει το αμυντικό rebound. Τζίμις. Πολίτης. Ζαχρετζής. 5 λεπτά ακόμα για το τέλος του μάτς. Ζαχρετζής. Επιθετικό φάουλ του Μιλωνά πάνω στον... Επιθετικό φάουλ του Μιλωνά πάνω στο Μπουμπάρι. Κατοχή για την ομάδα του Όφη. 5 λεπτά ακόμα για τη λήξη του αγώνα. Κυρίτσι στην επαναφορά. Γαπιάδης. Έχει κολλήσει πάνω του Βασίλη Τζίμις. Ξενάκης. Κοστάρει τον Πολίτη. Μπουμπάρης. Πολύ εύκολα. Διαμορφώνει το 57-60. Στους τρεις πάλι διαφορά. Τζίμις. Περιμένουν να βγει ο Πολίτης από το screen. Ζαχρετζής. Κάνει φάουλ πολύ ψηλά ο Μπουμπάρη. Μπουμπάρης. Είναι το πέμπτο του φάουλ. Ο Μητρόπαπας περνάει στη θέση του. Ζαχρετζής. Αστοχή ο Ζαχρετζής στην ελεύθερη βολή. Αστοχή και στη δεύτερη βολή. 0-4 βολές έχει ο Αντώνης Ζαχρετζής. Τελευταία λεπτά. 57-60, 4 και 26 ακόμα για το τέλος του αγώνα. Αλλαγή για τον Παναξιακό, Γεωργιάδη στη θέση του Ζαχρετζή. Κυρίτσι ως playmaker για την ομάδα του Όφη. Ξενάκης. Δεν πάνε τον Γεωργιάδης. Πολίτης. Κυρίτσι, ρολάρι. Ψάρισε έναν την πλευρά. Ξενάκης. Μέχρι μέσα.
στους 5 διαφορά για την ομάδα του Όφη, 57-62. Στο πιο κρίσιμο σημείο ο Όφη παίρνει με διαφορά 5 πόντων. Μάκαρης, Σταρτομουλά, Μιλωνάς, μειώνει στους 3 πάλι διαφορά. 3:38 ακόμα για το τέλος του αγώνα. Μητρόπαπας, Αγαπιάδης, Μητρόπαπας, μέχρι μέσα. Καλάθι μετράει, λένε, πώς το δείχνει. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Το καλάθι θα μετρήσει. Διαφορά ξανά στους 5. Μάκαρης σουτάρει για 3. Με ταμπλό ευστοχή. Μειώνει στους 2. 62-64. Μεγάλη ανάσα για τον Παναξιακό αυτό το τρίποντο. Ξενάκης. 2:49 ακόμα για το τέλος του αγώνα. Κολλάει πάνω του ο Μάκαρης. Αγαπιάδης. Σουτάρει από πολύ μακριά για 3. Αστοχή. Μητρόπαπας πολύ ψηλά στο κριτικό rebound. Ξενάκης. Μάκαρης. Ουλάς. Γυρνάει αστοχή. Μητρόπαπας ξανά στο επιθετικό. Καλάθι και φάουλ για τον Όφη. 62-64. 2:26. 62-66. 2:26 ακόμα. Πέμπτο φάουλ από το Μάκαρη. Περνάει ο Μιχάλης Βορώνης στη θέση του. Και αλλαγή για τον Όφη. Ο Μαεστρέλης στη θέση του Κυρίτσι. Μητρόπαπας αστοχή στην ελεύθερη βολή. Και κατοχή πάει για την ομάδα του Παναξιακού. 62-64, 2:26 ακόμα. Τέλος αυτού του συναρπαστικού αγώνα. Πολίτης. Ανεβαίνει ψηλά ο Μιλωνάς για να του κάνει screen. Τζίμις. 7 δευτερόλεπτα έχουν μείνει ακόμη για την κλήρωση επίθεση του Παναξιακού. Παναφορά τώρα ο Παναξιακός. Και αλλαγή για την ομάδα του Παναξιακού. Ο Δαχρετζής στη θέση του Μιλωνά. Χαμηλώνει πολύ το σχήμα ο Τάσος Παύλας. Δαχρετζής στην επαναφορά. Γεωργιάδης. 4 δευτερόλεπτα ακόμα. Τζίμις τώρα από πολύ μακριά. Αστοχή. Αγαπιάδης ψηλά. Αμυντικό rebound. 1:54 ακόμα για το τέλος του αγώνα. Μητρόπαπας κάνει βήματα. Αλλαγή για την ομάδα του Όφη. Ο Βλαχάκης περνάει στη θέση του Μητρόπαπα. Δαχρετζής. 1:33 ακόμα για το τέλος του αγώνα. Δαχρετζής. Φάουλ του Ξενάκη πάνω στον Πολίτη. Ξενάκης κάνει πέμπτο φάουλ.
αποσύρεται και στη θέση του περνάει ο Κυρίτσι. Πολίτης στις ελεύθερες βολές. Οι δύο ομάδες έχουν συμπληρώσει τα ομαδικά φάουλ. Πολίτης στοχή στην πρώτη ελεύθερη βολή. Μειώνει στους 3. 63-66. 1 και 20 ακόμα. Στοχή και στη δεύτερη. Και ζητά time out ο προπονητής του Όφη. Στους δύο διαφορά. Ο Παναθηναϊκός χρειάζεται μια καλή άμυνα. Τώρα 4 συνεχόμενες βολές ο Λαφρεντζής. Πώς το κάνει αυτό πάλι? Τώρα βγήκε αυτός ο 7 έξω, να το πεις κιόλας. Αυτό είναι πλεονέκτημα. Μα άλλο ήταν καλύτερος. Απλά τώρα 4 συνεχόμενες βολές. Εντάξει, όλα μέσα είναι. Στο μεταξύ είναι ο Φικρίτης, δεν είναι ο Φιτζής. Ο Φικρίτης δεν είναι αυτός που είναι από τον Όφη και καλά. Ο Φικρίτες λέγονται. Δεν ξέρω. Έχουνε πάρει εδώ σε αυτή τώρα, όλη την ώρα. Πώς γκολέ Καριόλη τώρα. Παναφορά για την ομάδα του Όφη, Κυρίτσι. Επιθετικό φάουλ από το Μουλά. Δεν ξέρουμε ακόμα τι έγινε, τι δώσαν διαιτητές. Λαχρετζής. 1 και 16. Λαχρετζής. Σε μια από τις πιο κρίσιμες επιθέσεις του Παναξιακού. Πολίτης. Λαχρετζής ποστάρει τον Καρλάκτη. Γεωργιάδης. Τζίμις. Δεν του κάνει το χατήρι η μπάλα του Τζίμι. Έχει όμως δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Έχουμε μπει στο τελευταίο λεπτό. 56 δευτερόλεπτα ακόμα για το τέλος του συναρπαστικού αγώνα. Ο Βασίλης Τζίμις καλύτερα να βάλει και τις 2 ελεύθερες βολές. Τζίμις αστοχή στην πρώτη ελεύθερη βολή. Παναξιακός έχει βάλει 2 στις 7 στα τελευταία κρίσιμα λεπτά. Τζίμις πρέπει να αστοχίσει. Δεν του κάνει το χατήρι μπάλα. Στοχή και στη δεύτερη βολή. 48 δευτερόλεπτα ακόμα. Δεν πρέπει να δεχθεί καλάθι ο Παναξιακός. Κυρίτσι σουτάρει για 3. Αστοχή. Λαχρετζής. 37 δευτερόλεπτα ακόμα. Παναξιακός πρέπει να αστοχίσει. 32. Ο Αγαπιάδης έχει κολλήσει πάνω του. Πολίτης. Λάθος από τον Παναξιακό. Καρλάκτης τρέχει. Κυρίτσι. Καλάθι και φάουλ. 64-68 και ο Κυρίτσι έχει δικαίωμα για μια ελεύθερη βολή. Κυρίτσι. Αστοχή στην ελεύθερη βολή. Λαχρετζής.
Τζίμι σουτάρει για 3. Αστοχή. Μαστρέλης στο rebound. 5 δευτερόλεπτα ακόμα. Όφη θα φύγει με το διπλό από την άξο. Παναθηναϊκός ήθελε αυτό το παιχνίδι για να διατηρήσει τις ελπίδες στην παραμονή της στη γάμα εθνική κατηγορία. Μαεστρέλης είναι στις βολές. 64-68 το σκορ. Μαεστρέλης θα στοχίσει στην πρώτη ελεύθερη βολή. Στοχή στη δεύτερη ελεύθερη βολή. Τάσος Βάβουλας καλεί time out. Οι δύο ομάδες επέστρεψαν στον αγωνιστικό χώρο. Στην επαναφορά για την ομάδα του Παναθηναϊκού ο Δαχρετζής. Πολίτης, σουτάρει για 3, αστοχή. Τζίμι στο επιθετικό rebound, αστοχή κι αυτός. Ο Όφη καταφέρει να κερδίσει στην άξο τον Παναθηναϊκό 64-69. Φεύγει με το ροζ φύλλο και το τρίποντο. Σας ευχαριστούμε που μας ακούσατε για άλλη μια φορά. Κρίμα για τον Παναθηναϊκό. Που μας είδατε, που μας ακούσατε, που μας είδατε. Καληνύχτα σας. Το 6.